Καλώς ήρθατε στο σημερινό βίντεο που είναι τελείως διαφορετικό από τα βίντεο που παρακολουθείτε σε αυτό το κανάλι, γιατί σήμερα θα απαντήσω σε ερωτήσεις δικές σας σχετικά με εμένα. Και επειδή δεν ξέρω πόσο μεγάλο θα γίνει αυτό το βίντεο, ξεκινώ αμέσως απαντώντας στην πρώτη ερώτηση με θέμα την καταγωγή μου. Ναι, έχω προσφυγική καταγωγή. Εγώ γεννήθηκα σε ένα μικρό χωριό γύρω στα 120 χιλιόμετρα ανατολικά της Θεσσαλονίκης. Οι γονείς μου γεννήθηκαν επίσης στο ίδιο χωριό, όμως οι δικοί τους γονείς είχαν έρθει στις αρχές του 20ου αιώνα ως προσφυγόπουλα από την Ανατολική Θράκη, συγκεκριμένα από την περιοχή της Στράντζας. Οπότε ναι, έχω και εγώ προσφυγική καταγωγή. Τρίτη γενιά. Ερώτηση δεύτερη. Τι γίνεται με τη σχέση μου με την διδασκαλία και τη σχέση μου με το θέατρο? Μέρος των βασικών μου σπουδών ήταν και τα μαθήματα διδακτικής, παιδαγωγικής. Όταν πριν από 20 χρόνια περίπου αποφάσισα ότι θα ασχοληθώ με τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας σε αλόγλωσσους, χρειάστηκε βέβαια να εκπαιδευτώ και να αποκτήσω γνώσεις σχετικά με την διδακτική μιας γλώσσας σε αλόγλωσσους. Δεν είναι το ίδιο πράγμα να διδάσκεις σε ανθρώπους που είναι φυσικοί ομιλητές μία γλώσσα και να διδάσκεις σε ανθρώπους που έχουν άλλη γλώσσα ως μητρική τους. Οπότε ξεκίνησα παρακολουθώντας διάφορα σεμινάρια και η αρχή έγινε με ένα σεμινάριο στο Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού στην Αθήνα. Αυτό το σεμινάριο ήταν καθοριστικό για μένα, γιατί δεν ήταν απλώς μία μετάδοση γνώσεων, ήτανε έμπνευση. Πραγματικά η Φιγένεια Γεωργιάδου που εξακολουθεί να λειτουργεί αυτό το σχολείο, διδάσκοντας τα ελληνικά σε ξένους, αλλά και εκπαιδεύοντας δασκάλους για να διδάξουν τα ελληνικά, είναι εξαιρετική. Και αυτό το σεμινάριο ήταν η αρχή μιας μακροχρόνιας σχέσης, που δεν περιορίστηκε σε παρακολούθηση σεμιναρίων, αλλά συμμετείχα και σε κάποια προγράμματα για παραγωγή υλικού, συνεργάστηκα επίσης μαζί της και την ευχαριστώ και θα την ευχαριστώ πάντα για αυτό που είναι και για αυτό που δίνει. Στη συνέχεια βέβαια παρακολούθησα και άλλα σεμινάρια σε άλλους φορείς, συμμετείχα σε συνέδρια, ημερίδες, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, γιατί η εκπαίδευση δεν σταματάει ποτέ σε ένα αντικείμενο, γιατί υπάρχουν πάντα καινούργια πράγματα για να μάθει κανείς και γιατί είναι πάντα εκπληκτική η ατμόσφαιρα όταν βρίσκεται κανείς σε έναν χώρο με συναδέλφους που όλοι έχουν καλή διάθεση για να μάθουν. Σχετικά με το θέατρο, όχι, δεν έχω κάποια εκπαίδευση. Μου αρέσει πάρα πολύ να παρακολουθώ θεατρικές παραστάσεις, αλλά δεν έχω καμία σχέση. Βέβαια, η εκπαιδευτική νομίζω ότι είμαστε λιγάκι θεατρίνοι, κατά μία έννοια, γιατί όταν μπαίνεις στην αίθουσα έχεις ένα σενάριο το οποίο προσπαθείς να πραγματοποιήσεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και νομίζω ότι είμαστε και μάστορες στον αυτοσχεδιασμό, γιατί τα σενάρια ποτέ δεν πραγματοποιούνται έτσι όπως έχουν σχεδιαστεί. Νομίζω, μπορώ να το πω αυτό με σιγουριά, καθώς η τάξη είναι διάδραση
δεν έχει σχέση μόνο με τον εκπαιδευτικό αλλά και με αυτόν που εκπαιδεύεται. Και δεύτερον, ένα σημαντικό βοήθημα για κάθε εκπαιδευτικό είναι η θεατρική ικανότητα, το να μπορείς, για παράδειγμα, στα τμήματα των αρχαρίων να χρησιμοποιείς την παντομήμα για να εξηγήσεις πράγματα. Μέχρι εκεί όμως η σχέση με το θέατρο. Ποια ξένη γλώσσα μου φαίνεται ωραία? Φαντάζομαι η ερώτηση ήταν σχετικά με τον ήχο των γλωσσών. Καταρχάς να σας πω ότι εκτός από τα ισπανικά, τα οποία μου άρεσαν ηχητικά και πριν αρχίσω δηλαδή να τα μαθαίνω, οι άλλες γλώσσες που γνωρίζω, τα ρωσικά, τα γερμανικά και τα τουρκικά που μαθαίνω τώρα, αλλά και τα αγγλικά, δεν μου προξενούσαν καμία θετική εντύπωση ηχητικά. Δηλαδή δεν είναι για μένα από τους ήχους που μου χαϊδεύουν το αυτί και θα ήθελα πάρα πολύ να μάθω μία γλώσσα για αυτό το λόγο. Όμως αυτό που πρέπει να πω είναι ότι μαθαίνοντας μία γλώσσα πάβεις να επικεντρώνεις την προσοχή σου στον ήχο και η προσοχή πλέον μετατοπίζεται από τον ήχο στο περιεχόμενο. Και κάθε γλώσσα είναι πάρα πολύ ωραία όσον αφορά το περιεχόμενο, γιατί κάθε γλώσσα μπορεί να εκφράσει τα ανθρώπινα συναισθήματα, τις σκέψεις, τις ιδέες, οπότε όλες τις γλώσσες τις αγάπησα μαθαίνοντάς τες. Τι χόμπι έχω? Δεν έχω κανένα χόμπι με την έννοια της μόνιμης παράλληλης ενασχόλησής μου. Όμως, μου αρέσει πάρα πολύ να φτιάχνω πράγματα με τα χέρια, χρησιμοποιώντας οποιοδήποτε υλικό. Οπότε κατά καιρούς ασχολούμαι με κάτι, τυχαίνει. Ας πούμε, το τελευταίο διάστημα στις γιορτές έκανα μακραμέ, κοσμήματα από δένοντας κλωστές, μακραμέ. Η χειρονακτική εργασία μου επιτρέπει να συγκεντρώνω την προσοχή μου και να ξεκουράζω το μυαλό μου. Και ίσως γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ίσως βέβαια να είναι απλά κάτι που έμαθα από μικρή. Μεγαλώνοντας έπρεπε να μάθω να κεντώ, να μάθω να πλέκω, να μάθω να φτιάχνω πράγματα με χαρτί στο σχολείο. Δεν ξέρω αν η αγάπη μου για την χειροτεχνία έχει να κάνει με κάτι που έχει τις ρίζες του στην παιδική μου ηλικία ή αν είναι θέμα χαρακτήρα, δεν ξέρω. Σας αρέσουν οι χειροτεχνίες? Και πάμε στα ταξίδια, μεγάλο θέμα. Πού μου αρέσει να ταξιδεύω? Η απάντηση είναι μία και σύντομη. Παντού. Θα ήθελα να ταξιδέψω σε όλον τον κόσμο. Προς το παρόν δεν έχω βγει έξω από τα σύνορα της Ευρώπης. Με εξαίρεση την Τουρκία βέβαια, που δεν ξέρω αν θεωρείται ασιατική χώρα. Όταν δεν θα έχω υποχρεώσεις που θα με κρατούν στην Θεσσαλονίκη, θα πάρω ένα σακίδιο στην πλάτη και τα ποδαράκια μου και θα γυρίσω τον κόσμο. Θα ξεκινήσω να γυρνάω τον κόσμο. Δεν ξέρω μέχρι που θα φτάσω. Όμως μου αρέσει το ταξίδι όχι με την έννοια του τουρισμού, αλλά με την έννοια της περιήγησης. Δηλαδή μου αρέσει να πηγαίνω κάπου χωρίς πρόγραμμα, χωρίς να γνωρίζω, με σκοπό να ανακαλύψω. Δεν μου αρέσει να πηγαίνω όπου πάω και να επισκέπτομαι τα αξιοθέατα. Το κάνω βέβαια,
όλοι μας νομίζω λίγο πολύ το κάνουμε αυτό, όταν ο χρόνος είναι περιορισμένος, θέλεις να δεις κάποια πράγματα που θεωρούνται σημαντικά. Όμως μου αρέσει πάρα πολύ να χάνομαι εκεί που πηγαίνω. Δηλαδή το θεωρώ ευλογία αν πηγαίνοντας σε έναν στόχο, χάσω το δρόμο και έχω προσέξει ότι 9 στις 10 φορές σε μία τέτοια παράκαμψη ανακαλύπτω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και πάμε τώρα στους αγαπημένους ανθρώπους της τέχνης. Καταρχάς να ξεκινήσω λέγοντας ότι βασικά δεν έχω αγαπημένους σκηνοθέτες, συνθέτες, τραγουδιστές, ηθοποιούς κτλ. Έχω αγαπημένα έργα, δηλαδή μπορεί να μου αρέσει πάρα πολύ η δουλειά ενός ανθρώπου, αλλά μπορεί να μην μου αρέσουν όλα όσα έχει κάνει. Και από την άλλη μπορεί από κάποιον καλλιτέχνη, άνθρωπο της τέχνης, να μου αρέσει ένα πράγμα μόνο. Οπότε, ναι. Όμως, αφού κάνατε την ερώτηση, κάθισα και σκέφτηκα. Βέβαια, σκέφτηκα ότι εφόσον γίνεται όλη αυτή η συζήτηση στο πλαίσιο της διδασκαλίας των ελληνικών, καλό είναι να περιοριστώ σε Έλληνες δημιουργούς. Όσον αφορά τους σκηνοθέτες, μου αρέσει πάρα πολύ η δουλειά του Κακογιάννη. Ο Μιχάλης Κακογιάννης δεν ζει πια, είναι ένας σκηνοθέτης του οποίου η δουλειά μου αρέσει μάλλον εξ ολοκλήρου. Ιδιαίτερα μου αρέσουν τα έργα του που είναι μεταφορά στον κινηματογράφο έργων του Ευρυπίδη, αρχαία δραματουργία. Δηλαδή θα βάλω κάτω στο κουτί της περιγραφής παραπομπές γενικώς για τους ανθρώπους της τέχνης τους οποίους θα αναφέρω. Μπορείτε να δείτε, νομίζω ότι κάθε φορά που βλέπω την Ιφηγένεια του Κακογιάννη ανατριχιάζω. Όσον αφορά τους συνθέτες, μου προκαλεί δέος το έργο του Μίκη Θεοδωράκη. Στο έργο του συνυπάρχει η δύναμη, η ένταση και ο λυρισμός. Και μπορεί αυτά τα πράγματα να υπάρχουν ταυτόχρονα. Δηλαδή, όσες φορές και να ακούσω τον Επιτάφιο ή τον Μαουτχάουζεν, συγκινούμε πάντα, κάθε φορά. Είναι σαν ηλεκτρικό ρεύμα. Περνάει μέσα σου αυτή η μουσική και σε αλλάζει. Νομίζω ότι γενικά ο Θεοδωράκης σαν προσωπικότητα ήταν πληθωρικός, μια δυνατή προσωπικότητα, γεμάτη αντιφάσεις, με μια ορμή ικανή να παρασύρει τα πάντα στο διάβα της. Και αυτό αποτυπώνεται στο έργο του. Βέβαια, από την άλλη, μου αρέσει πάρα πολύ και το έργο του άλλου μεγάλου συνθέτη, Έλληνα συνθέτη του 20ου αιώνα, που είναι βίοι παράλληλοι μάλλον με τον Θεοδωράκη, του Μάνου Χατζηδάκη. Αν μπορούσα με μία παρομοίωση να μιλήσω για τους δύο, θα έλεγα ότι ο Θεοδωράκης είναι ένας χήμαρος, ένα ορμητικό ποτάμι, και ο Χατζηδάκης είναι ένα θαλάσσιο ρεύμα, μια υπόγεια ορμή. Είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος, ίσως. Όσον αφορά τους ζωγράφους, δεν είμαι γνώστης της ζωγραφικής. Το κριτήριό μου είναι μόνο στο επίπεδο του μου αρέσει ή δεν μου αρέσει. Επειδή έπρεπε να διαλέξω και να σας παρουσιάσω ίσως κάποιον Έλληνα ζωγράφο που μου αρέσει, από όλους τους ζωγράφους, που και για αυτούς ισχύει το ίδιο πράγμα, μπορεί να μου αρέσουν κάποια πράγματα από τον ένα ζωγράφο και κάποια από τον άλλον και να με συγκινούν και να μου μιλούν. Ένας ζωγράφος που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ο Λίτρας, ο Νικηφόρος Λίτρας.
πολύ παλιός, από τους πρώτους ζωγράφους της σύγχρονης ιστορίας της Ελλάδας. Σκέφτηκα γιατί μου αρέσει ο Λίτρας, γιατί οι πίνακες του είναι σαν φέτες ζωής, είναι σαν να έχει σταματήσει κανείς την προβολή μιας ταινίας σε μια σκηνή. Είναι σαν αποσπάσματα από ένα μυθιστόρημα. Δείχνουν σκηνές της ζωής, σε κάνουν να ονειρεύεσαι, να σκέφτεσαι, να φαντάζεσαι, να φτιάχνεις σενάρια για αυτούς τους ανθρώπους που φαίνονται στους πίνακες του. Επίσης μου αρέσουν και κάποιοι πίνακες του γιου του Νικόλαου Λίτρα, για άλλους λόγους. Μ' αρέσει η παλέτα του, τα χρώματα που χρησιμοποιεί, και μ' αρέσει πάρα πολύ η πολύ δυναμική πινελιά που έχει. Ας με συγχωρέσουν οι γνώστες, μιλάω ως αδαής λάτρης της τέχνης. Σχετικά με συγγραφείς, τώρα μάλιστα, λοιπόν, διαβάζω ό,τι πέσει στα χέρια μου, από φιλοσοφικά δοκίμια και επιστημονικές αναλύσεις, μέχρι άρθρα σε περιοδικά ποικίλης ύλης. Οτιδήποτε γραπτό πέσει στο μάτι μου, κάθομαι και το διαβάζω. Επαγγελματική διαστροφή, δεν ξέρω. Τι να σας πω, δεν θα μπορούσα να διαλέξω ούτε έναν Έλληνα συγγραφέα, ούτε ένα έργο. Για να σας παρουσιάσω όμως κάτι, σκέφτηκα να σας μιλήσω για τα 3 τελευταία βιβλία που διάβασα στα ελληνικά, έτσι, γιατί διαβάζω μεταφρασμένα ή σε άλλες γλώσσες από τις γλώσσες που μιλάω, μπερδεμένα είπαμε, ό,τι πέσει στα χέρια μου το διαβάζω. Ένα βιβλίο που διάβασα τελευταία ονομάζεται «Τι θα έβλεπε η Αλίκη στη χώρα των φυτών». Ο συγγραφέας είναι ο Γιάννης Μανέτας και το βιβλίο είναι έκδοση των Πανεπιστημιακών Εκδόσεων Κρήτης, οι οποίες έχω να πω ότι μέχρι στιγμής δεν με απογοήτευσαν ποτέ. Ό,τι διάβασα από αυτές τις εκδόσεις ήταν εξαιρετικό. Το βιβλίο υπάρχει μεταφρασμένο και στα αγγλικά από ό,τι διάβασα. Γιατί μου άρεσε αυτό το βιβλίο? Γιατί διαβάζοντάς το άλλαξε ριζικά ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβάνομαι τα φυτά, γενικώς το φυτικό κόσμο. Δεν θα σας πω λεπτομέρειες, όμως είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο. Μπορείτε να το διαβάσετε και σαν μυθιστόρημα. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεύτερο βιβλίο που διάβασα, ένα βιβλίο που μου χάρισε μία μαθήτριά μου σε μία πολύ καλέσθητη έκδοση. Το βιβλίο του Νίκου Καζαντζάκη αναφορά στον Γκρέκο. Το είχα διαβάσει πολύ παλιά. Έχουν περάσει μάλλον 30 χρόνια από τότε που το διάβασα, οπότε το ξαναδιάβασα με την ευκαιρία αυτή. Τι να σας πω για τον Καζαντζάκη? Προφανώς τον γνωρίζετε, έστω και μέσα από την ταινία του Κακογιάννη, το Ζορμπά, που βασίζεται σε ένα από τα μυθιστορήματά του. Απίστευτη δύναμη, φιλοσοφικός νους. Το βιβλίο αυτό είναι μια ιδιότυπη βιογραφία, αυτοβιογραφία. Την έγραψε ο Καζαντζάκης και από ό,τι γνωρίζω σκόπευε να την ξαναδουλέψει, αλλά τον πρόλαβε ο θάνατος. Πάρα πολλά νοήματα συμπυκνωμένα, διαβάζεις, σκέφτεσαι, γυρίζεις πίσω, ξαναδιαβάζεις, συζητάς για αυτά τα πράγματα που έχει γράψει. Εξαιρετικό. Το τρίτο βιβλίο που μόλις τελείωσα είναι επίσης μία βιογραφία, μία αυτοβιογραφία του Γιάννη Μπουτάρη,
Ο Μπουτάρης, ίσως τον γνωρίζετε γιατί ήταν δήμαρχος της Θεσσαλονίκης από το 2011 ως το 2019. Ο τίτλος του βιβλίου είναι 60 χρόνια τρίγος και μιλάει για τη ζωή του. Γιατί το διάβασα, γιατί με ενδιέφερε. Στο βιβλίο μιλάει κυρίως για τη σχέση του με το κρασί, γιατί ο Μπουτάρης, ο οποίος πέθανε πρόσφατα σχετικά, πριν το 2024, προερχόταν από μία οικογένεια ινοπαραγωγών και εμπόρων κρασιών και όλη του τη ζωή την αφιέρωσε στο κρασί, αν και βέβαια σας είπα ότι ήταν και δήμαρχος της Θεσσαλονίκης, οπότε είχε σχέση και με την πολιτική. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτός ο άνθρωπος με πάθος και επιμονή άλλαξε τον χάρτη της Ελλάδας όσον αφορά την ινοπαραγωγή. Νομίζω ότι πριν από τις δικές του προσπάθειες ήταν διαφορετική η αντίληψη για το κρασί που είχαν στη σύγχρονη Ελλάδα. Έχω μία φίλη η οποία είναι από τους ανθρώπους που χαίρεσε να μιλάς μαζί τους, γιατί ξέρεις ότι πάντα θα σου πούν αυτό που σκέφτονται όπως το σκέφτονται. Της είπα ότι διαβάζω το βιβλίο αυτό και με ρώτησε γιατί. Της είπα γιατί συμπαθούσα το Μπουτάρη για αυτά που έκανε στη Θεσσαλονίκη και ήθελα να μάθω τι σκεφτόταν αυτός, τι θα έλεγε άραγε για τη δική του ζωή. Τότε η Στέλλα μου είπε, δεν υπάρχει τρελό στον κόσμο που να μην το συμπαθείς τελικά. Γελάσαμε πάρα πολύ. Ίσως να έχει δίκιο. Θαυμάζω τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ένα όραμα, έχουν ένα πάθος και ενάντια σε οποιαδήποτε πρόβλεψη παλεύουν για να το πραγματοποιήσουν. Και αυτό απαιτεί μια μεγάλη δόση τρέλας. Και συνήθως, νομίζω, είναι αντιφατικές προσωπικότητες αυτοί οι άνθρωποι. Μπορεί κανείς να τους αγαπήσει πολύ ή να τους μισήσει πολύ ή να καθίσει και να σκεφτεί. Και δύο λόγια για ποιητές. Θεωρώ την ποίηση μαγική. Συνήθως τα λογοτεχνικά βιβλία δεν τα διαβάζω δεύτερη φορά. Σπάνια, αν τύχει, τα διαβάζω. Πολλές φορές τελευταία αυτό που κάνω είναι να σημειώνω με μολύβι μέσα πράγματα που με ενδιαφέρουν και έτσι κατά καιρούς μπορώ να ξεφυλίσω ένα βιβλίο και να θυμηθώ κάτι που μου είχε κάνει εντύπωση. Όμως ποίηση διαβάζω ξανά και ξανά, μου αρέσει πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι η υπέρτατη τέχνη η ποίηση. Μπορεί και να υπερβάλλω, δεν ξέρω. Τη θεωρώ μαγική, κάτι σαν απόσταγμα, κάτι σαν άρωμα. Η τέχνη της αφαίρεσης σε όλο της το μεγαλείο. Πώς μπορείς να μιλήσεις για κάτι όσο γίνεται πιο λακωνικά, μεταφέροντας νοήματα, συναισθήματα, συγκινώντας, εμπνέοντας, το βρίσκω μαγικό. Και επειδή στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολύ μελοποιημένη ποίηση, θα σας βάλω κάτω να ακούσετε δύο τουλάχιστον, μετά μπορείτε να ψάξετε και εσείς, δύο τουλάχιστον μελοποιημένα ποίηματα, δύο αγαπημένων ποιητών, αγαπημένων για μένα, του Μανώλη Αναγνωστάκη και του Τάσου Λιβαδίτη. Αν έχετε άλλα ερωτήματα ή αν θέλετε να μου πείτε εσείς τις δικές σας απαντήσεις στα ερωτήματα που θέσατε σε μένα και που προσπάθησα να απαντήσω,
Θα χαρώ πάρα πολύ να τα διαβάσω όλα αυτά. Αυτά τα ολίγα για σήμερα. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.